Έσως στην άλλη προσέγγιση, σε ένα νομικό επίπεδο, από τον κύριο Βασίλη Σωτηρόπουλο. Μεταφέρω το μικρόφωνο. Καλησπέρα σας. Εγώ θα σας μιλήσω από την πλευρά του νομικού, ο οποίος ασχολείται με τα προβλήματα και αναζητά λύσεις σε σχέση με την εφαρμογή του νόμου, του δικαίου, των ανθρώπινων δικαιωμάτων, του συνταγματικού δικαίου στο διαδίκτυο. Έχουμε έναν όρο εμείς οι νομικοί, τον όρο πλάσμα δικαίου. Όταν θέλουμε δηλαδή να εξομοιώσουμε καταστάσεις που από την ίδια τους τη φύση δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ τους, λέμε ότι αυτό κατά πλάσμα δικαίου είναι αντίστοιχο με το άλλο. Βέβαια, όταν περιφρονείς τη φύση του πράγματος, η φύση μπορεί να εκδικείται ορισμένες φορές. Εδώ πέρα η φύση του πράγματος είναι η ίδια η δομή και η λειτουργία του διαδικτύου. Είναι κάτι το οποίο κανένας νομοθέτης δεν θα μπορέσει ποτέ να μεταβάλει στην ουσία του, όσο και αν προσπαθήσει. Στο τέλος, κάθε προσπάθεια θεωρώ ότι θα αποβεί αναποτελεσματική. Και θα φέρω το παράδειγμα της περίφημης αυτής οδηγίας για τη διατήρηση όλων των προσωπικών δεδομένων κίνησης και θέσης που είχε περάσει το 2006 με την οδηγία αυτή, η οδηγία 24-2006 στην Ευρωπαϊκή Ένωση και πολύ πρόσφατα ενσωματώθηκε και στο ελληνικό δίκαιο. Τι λέει? Λέει ότι πρέπει να καταγράφονται υποχρεωτικά από τους φορείς που παρέχουν στο κοινό πρόσβαση στα τηλεπικοινωνιακά μέσα, να καταγράφονται υποχρεωτικά όλες οι επικοινωνίες, όλα τα δεδομένα κίνησης και θέσης, εκτός βέβαια από το περιεχόμενο. Προκειμένου κάποια στιγμή στο μέλλον να έχουν δυνατότητα οι αρχές, οι αστυνομικές αρχές, με πρόσβαση σε αυτά τα στοιχεία, να ανακαλύπτουν κάποιον δράστη κλπ. Λοιπόν, αυτό ήταν μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία, η οποία ξεκίνησε αρκετά χρόνια πριν και η οποία έχει ήδη κλείσει μια πενταετία που τυπικά τουλάχιστον είναι σε ισχύ. Και τώρα άρχισε η Ευρωπαϊκή Ένωση βέβαια να αναζητά την αποτελεσματικότητα αυτού του μέτρου. Γιατί ήταν η μεγαλύτερη καταγραφή προσωπικών δεδομένων στην ιστορία του κόσμου αυτό το πράγμα και αφορά όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Λοιπόν, τα αποτελέσματα είναι βέβαια απογοητευτικά από πλευράς αποτελεσματικότητας. Δεν έγιναν αυτές οι φοβερές εξαρθρώσεις που περιμένουν ότι θα γίνονταν με όλες αυτές τις κονσερβοποιήσεις και αποθηκεύσεις προσωπικών δεδομένων. Οι ίδιες οι εταιρείες διαμαρτύρονταν πάρα πολύ, γιατί αυτό σημαίνει ένα τεράστιο κόστος οικονομικά για τις ίδιες. Η κοινωνία των πολιτών διαμαρτυρήθηκε έντονα. Κράτη δεν το έχουν εφαρμόσει, δεν το έχουν υλοποιήσει, παρόλο που έχουν λήξει προθεσμίες εφαρμογής. Και πολύ απλά όλο αυτό έδειξε ότι μια νομική κατασκευή η οποία είναι αντίθετη στη φύση του πράγματος, δεν μπορεί να προχωρήσει και δεν μπορεί να έχει κανένα αποτέλεσμα. Αυτό το αντίστοιχο βλέπω ότι πάει να γίνει και σε θέματα πνευματικής ιδιοκτησίας αυτές τις μέρες. Οι Αμερικάνοι βέβαια τα ξέρουν αυτά, γιατί από πολύ νωρίς, κάθε φορά που είχαμε μια νέα τεχνολογία μετάδοσης και καταγραφής πληροφοριών, πάντα η βιομηχανία του περιεχομένου, του copyright, των δημιουργών ή μάλλον καλύτερα των παραγωγών έργων, προσπαθούσε να το προσβάλλει δικαστικά. Βγήκε, ας πούμε, η Kodak, το προσέβαλαν ότι θα αναπαράγονται έτσι πιο γρήγορα τα έργα μας. Βγήκε μετά το ραδιόφωνο, το προσέβαλαν ο φωνογράφος κλπ. Κάθε τεχνολογία, μέχρι το βίντεο, ας πούμε, ότι θα συνιστά παραβίαση πνευματικής ιδιοκτησίας. Οι Αμερικάνοι δικαστές έχουν δείξει πολύ μεγάλη ευαισθησία και έχουν αντισταθεί στις προκλήσεις της βιομηχανίας του copyright. Έχουν απορρίψει, νομίζω, την πλειοψηφία όλων αυτών των προσφυγών. Δεν μιλάω τώρα για τις πατέντες, διαμάχες μεταξύ εταιριών, ξέρετε τώρα, Apple κλπ. Μεταξύ τους. Μιλάω για τις περιπτώσεις που η βιομηχανία βάλει εναντίον νέων τεχνολογικών μεθόδων. Εκεί δεν έχω καταγεγραμμένη κάποια περίπτωση στην οποία να είπε ένας δικαστής όχι, αυτή την τεχνολογική μέθοδο δεν θα την δώσουμε, δεν θα την επιτρέψουμε σε ευρεία κλίματα γιατί παραβιάζει την πνευματική ιδιοκτησία. Και ήρθε βέβαια η ώρα αυτό το πράγμα να επιτεθεί και στο διαδίκτυο, όπως βλέπουμε τώρα. Βέβαια, εδώ δεν έχουμε ένα δικαστικό αίτημα από την πλευρά της βιομηχανίας στην Αμερική, ο ΣΟΠΑ και ο άλλος ο νόμος. Είναι καθαρά ότι πάμε να επιστατεύσουμε την νομοθεσία για να περιορίσουμε, να ελέγξουμε τη χρήση του διαδικτύου. Θα σας πω όμως μια περίπτωση που έχουμε στην Ελλάδα. Πολύ πρόσφατα βρήκε και αυτό, είδε το φως της δημοσιότητας πριν από 2-3 μήνες. Εδώ προσπαθούν και να δημιουργήσουν προβλήματα οι οργανισμοί συλλογικής διαχείρισης έργων πνευματικής ιδιοκτησίας.
είναι οι οργανισμοί που αναγνωρίζονται από τον νόμο, όπου παραγωγή έργων ή δημιουργοί οργανώνονται σε αστικές εταιρείες προκειμένου να εισπράττουν δικαιώματα συλλογικά από τη χρήση των έργων, αλλά και να προστατεύουν τα έργα με δικαστικές διαμάχες, με τη δικαστική οδό. Η περίπτωση που θα σας πω είναι η εξής. Έχουμε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα υπόθεση, στην οποία, επειδή διαπίστωσαν ότι υπάρχει ένα site, σε .com βέβαια, το οποίο κατά τους δικούς τους ισχυρισμούς περιέχει links που οδηγούν σε αποθηκευτικούς χώρους όπου μπορεί κάποιος να κατεβάσει, τέλος πάντων, έργα που προστατεύονται από την πνευματική ιδιοκτησία, συγκεντρώθηκαν όλοι οι οργανισμοί συλλογικής διαχείρισης, τουλάχιστον όλοι αυτοί που ξέρω εγώ, η ΑΕΠ, η ΕΠΟΕ κλπ. Και όλοι μαζί κάναν μία αίτηση ασφαλιστικών μέτρων εναντίον ποιον λέτε. Όχι βέβαια εναντίον της ιστοσελίδας που δεν είχαν τα στοιχεία κλπ. Αλλά εναντίον όλων των εταιριών που παρέχουν πρόσβαση στο διαδίκτυο. Δηλαδή, είχαμε από τη μία πλευρά όλες τις εταιρείες προστασίας πνευματικής ιδιοκτησίας εναντίον όλων των εταιριών που παρέχουν πρόσβαση στο διαδίκτυο. Και ζητούσαν να μπουν φίλτρα για να μην μπορεί ο χρήστης να έχει πρόσβαση στο συγκεκριμένο URL, στη συγκεκριμένη ιστοσελίδα. Το κάνουν φυσικά πειραματικά, όπως καταλαβαίνετε, για να δουν αν θα μπορέσει να περάσει αυτό, αν δηλαδή μπορεί ο Έλληνας δικαστής να επιβάλλει απαγόρευση, όχι πια σε αυτόν που έχει την ιστοσελίδα, αλλά στον πάροχο του διαδικτύου να βάλει φίλτρο. Δεν γνωρίζω, δεν θα πω περισσότερα για αυτήν την υπόθεση, γιατί περιμένουμε την απόφαση. Και είχα και μια μικρή εμπλοκή δικηγορικά με κάποια από τις εταιρείες που παρέχουν πρόσβαση στο διαδίκτυο. Θα πω όμως ότι λίγες μέρες μετά είχαμε μια απόφαση από το Δικαστήριο των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων, το παλιό που τώρα το λέμε Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σύμφωνα με την οποία δεν επιτρέπονται τέτοιου είδους μέτρα φιλτραρίσματος. Δεν μπορείς να επιβάλλεις δηλαδή μια προληπτική υποχρέωση προς συγκεκριμένους ιστοτόπους, γιατί αυτό έρχεται σε αντίθεση με την κοινοτική οδηγία για το ηλεκτρονικό εμπόριο, που λέει ότι δεν έχεις υποχρέωση προληπτικού ελέγχου, αλλά μόνο εκ των υστέρων, αν διαπιστώσεις και λοιπά ότι κάποιο πρόβλημα υπάρχει, μόνο εκ των υστέρων και μόνο ατομικά, ας πούμε, μπορείς να αποσύρεις ταχαίως, όπως λέει ο νόμος, την πληροφορία. Μόνο εκ των υστέρων, λοιπόν, όχι προληπτική επέμβαση. Είναι η αρχή της ουδετερότητας του διαδικτύου που λέμε και που βρήκε μια εφαρμογή της στην νομολογία την ευρωπαϊκή. Και είναι πάρα πολύ ευχάριστο αυτό, γιατί βλέπετε ότι εμείς οι νομικοί δημιουργούμε το πρόβλημα όταν δεν λαμβάνουμε υπόψη τη φύση του μέσου, αλλά τελικά μερικές φορές δίνουμε και τη λύση, όπως είναι αυτή η απόφαση του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι το πρόβλημα δεν είναι βέβαια μόνο νομικό, είναι και πολιτικό, είναι και θέμα αυτοοργάνωσης της κοινωνίας των πολιτών, της κοινωνίας της πληροφορίας. Ο ελληνικός νόμος για την προστασία της πνευματικής ιδιοκτησίας προβλέπει ξεκάθαρα ότι εκτός από τους οργανισμούς συλλογικής διαχείρισης των έργων του λόγου, και οι χρήστες έργων πνευματικής ιδιοκτησίας μπορούν να φτιάξουν τις δικές τους ενώσεις και να διαπραγματευτούν με τους απέναντι. Και αν δεν τα βρουν στη διαπραγμάτευση για συγκεκριμένα θέματα, όπως για παράδειγμα ποια ποσά θα πρέπει να τους πληρώνουν όταν χρησιμοποιούν έργα στις ιστοσελίδες τους, για παράδειγμα, στο webcasting, στο web radio, σε τέτοιες περιπτώσεις. Όταν δεν τα βρίσκουν, λοιπόν, αυτές οι ενώσεις, εάν είναι αντιπροσωπευτικές, έχουν τη δυνατότητα να παραπέμψουν το θέμα της αμοιβής σε διαιτησία. Και έχουμε πάρα πολλές υποθέσεις που είναι κρίμα που δεν έχουμε στην Ελλάδα ένωση χρηστών έργων πνευματικής ιδιοκτησίας. Υπάρχει βέβαια το πολύ μεγάλο θέμα της αντιπροσώπευσης στο διαδίκτυο, και πάλι δεν πρέπει να παραβλέψουμε τη φύση του διαδικτύου, η οποία είναι ανοιχτή και που δεν χωράει ηγετικές περιπτώσεις και τέτοιου είδους οργανώσεις κλπ. Ενδεχομένως. Αλλά νομίζω όμως ότι είναι κάτι που λείπει στην Ελλάδα και που θα βοηθούσε πάρα πολύ να μην ακούμε μόνο την πλευρά της πνευματικής ιδιοκτησίας των παραγωγών, αλλά να ακούμε και την άλλη πλευρά με πιο οργανωμένο τρόπο. Και γι' αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω τους Οικολόγους Πράσινους, που είναι ο πρώτος πολιτικός φορέας που γνωρίζω που ανοίγει ένα τέτοιο θέμα σε δημόσια συζήτηση, γιατί και τα πολιτικά κόμματα πρέπει να τοποθετηθούν συγκεκριμένα σε αυτό. Ελπίζω και τα υπόλοιπα πολιτικά κόμματα να πάρουν θέση απέναντι σε αυτό το πολύ μεγάλο ζήτημα, το οποίο αφορά όλους όσοι στην ουσία μπαίνουμε στο διαδίκτυο. Ξέρετε, υπάρχουν οργανισμοί συλλογικής διαχείρισης που έχουν επιτεθεί σε χρήστες επειδή βάζουν links στο YouTube, ας πούμε, ή ακόμα και βάζουν links σε επίσημες ιστοσελίδες τηλεοπτικών σταθμών. Δηλαδή, έχουμε και τέτοιες δίκες. Γιατί έχεις βάλει link,
χωρίς να με πληρώσει εμένα, που είμαι ο οργανισμός συλλογικής διαχείρισης. Μιλάμε για τραγικά πράγματα. Έτσι. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αυτή τη στιγμή είναι σε φάση που ελέγχονται για κακούργημα επειδή έχουν δημιουργήσει ευρετήρια που θα βρει, ας πούμε, την τάδε σειρά σε ποιο κανάλι, πατώντας το σύνδεσμο κλπ. Μιλάμε για πράγματα τα οποία μπορεί να ακούγονται αστεία σε αυτούς που ξέρουν κάποια πράγματα από το διαδίκτυο, αλλά το να συρθείς και να πληρώσεις πάρα πολλά λεφτά σε δικηγόρους και να ταλαιπωρηθείς πολλά χρόνια σε δίκες δεν είναι καθόλου αστείο. Και πρέπει να το σκεφτούμε πάρα πολύ σοβαρά για το πώς θα προστατεύσουμε το χρήστη τελικά του διαδικτύου και τη φύση του διαδικτύου, η οποία τελικά η φύση του διαδικτύου θα έλεγα ότι αποτελεί και μια μορφή ενάσκησης δύο θεμελιωδών δικαιωμάτων πολύ βασικών. Την ελευθερία της έκφρασης από τη μία πλευρά, που περιλαμβάνει την λήψη και μετάδοση πληροφοριών, και την προστασία του σεβασμού της ιδιωτικής ζωής, που είναι και αυτό ένα θεμελιώδες δικαίωμα και το οποίο θα πρέπει να το προστατεύσουμε ως κόρηνο οφθαλμού εμείς οι νομικοί και με πολύ πολύ μεγάλη προσοχή να αντιμετωπίσουμε και να κριτικάρουμε όλες αυτές τις νομοθεσίες που βάλουν εναντίον, όχι μόνο τελικά δηλαδή της φύσης του διαδικτύου, αλλά εναντίον και των συνταγματικών μας δικαιωμάτων. Αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστώ.